Αυτό το κέικ φουντούκι είναι η τέλεια βάση για την Kinder Bueno τούρτα. Αυτό το κέικ σας το έχω ξαναδείξει, είναι πανεύκολο και είναι όλα τα υλικά μαζί. Θα βάλουμε τα ασπράδια στο μπολ. Έχω τρίψει έτσι το φουντούκι σαν πούδρα, οπότε θα το βάλω και αυτό μέσα. Πραλίνα Bueno. Θα ανακατέψω λίγο. Θα προσθέσω και το λιωμένο βούτυρο και το αλεύρι. Πάμε να το ψήσουμε στους 160 βαθμούς για περίπου μισή ώρα. Αφού κρύωσε θα το κόψω και στη μέση. Καλά, το εσωτερικό έχει τόσο υπέροχη υγρασία που δεν χρειάζεται κανένα σιρόπι.